ένα βίντεο για να σας δείξω πως από την πρώτη μέρα καταλαβαίνουμε ένα πιτσούνι το οποίο είναι αλμπίνος, το οποίο σημαίνει ότι είναι λευκό, ολόλευκο, αλλά δεν βλέπει. Αυτό εδώ το βλέπουμε ότι έχει τρίχες κανονικά, τριχίδια, χωρίς να σημαίνει ότι ένα πουλί που δεν βγαίνει με τριχίδια δεν είναι normal. Αυτά που έχουν χρωματική μετάλλαξη almond όλα βγαίνουν χωρίς, με γυμνό δέρμα. Αυτό εδώ όμως, αν το προσέξετε, το δεξί έχει εξογκωμένο τον έναν, τη μία μεριά του ματιού. Αυτή εδώ η μεριά είναι εξογκωμένη. Μεγαλώνοντας, αυτή η διόγκωση του ματιού θα φανεί ότι το πουλί δεν βλέπει, είναι αλμπίνος. Το αριστερό είναι κανονικό, το δεξί είναι αλμπίνος. Μεγαλώνοντας, όταν θα ανοίξει τα μάτια του είναι κόκκινα. Λόγω αυτής της πάθησης, της χρωματικής μετάλλαξης, είναι το τίμημα που πληρώνουν γενικά τα πουλιά με τις χρωματικές μεταλλάξεις. Ξέρουμε ότι αυτοί που ασχολούνται με καρδερίνες ή με μεταλλαγμένα φλόρια, φανέτες κτλ. Δεν χρησιμοποιούν, δεν ζευγαρώνουν ποτέ λουτίνο με λουτίνο, αν δεν κάνω λάθος. Στην καλύτερη με φορέα. Αυτά. Την καλημέρα μου.